Εάν δεν αφορά τα παιδιά μας, φίλοι, ποιον αφορά? Τι μας αφορά? Το χρήμα? Όχι στους πουλημένους. Σήμερα όλοι μαζί, όλοι, ελάτε να μας ακολουθήσετε στη Μεγάλη Παναγία. Η πορεία μας είναι φιλική. Εμείς πάμε με τα τακούνια και τα ταγεράκια. Δεν πάμε με τις φόρμες της εργατικές της εταιρείας. Να είστε γεροί, να έχετε κουράγιο, είμαστε μαζί σας. Παίρνονται οι αποφάσεις με ποιους θα πας και ποιους θα αφήσεις. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτά τα παιδιά που περάσαν σήμερα με τις μαύρες κορδέλες. Σε τίποτα στους ιδιώτες να λαιλατίσουν την περιουσία της περιοχής. Τους δώσαμε ένα μάθημα. Τους δείξαμε ότι οι πολλοί είμαστε εμείς. Καλούμε ακόμη τους μεγαλοπαραγιώτες που δεν είναι εδώ μαζί μας αυτή τη στιγμή να σηκωθούν από τον καναπέ. Η πρώτη που θα καταστραφεί είναι η Μεγάλη Παναγία. Ανοίξτε τις θηρίδες! Εξόριξη δεν γίνεται, επιτρέπεται μήλες! Έξω! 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 Εδώ είναι Χαλκιδική και Νότος Ιερός! Παρακαλώ, είμαστε Έλληνες πολίτες και έχουμε πάντα δικαίωμα να περπατήσουμε με καλά. Τον αφεντικό! Δικαστή! Έγινε! Παιδιά τον εργατό! Θα μας δώσουν και φωτιά τα αυτοκίνητα. Φάτσι! Γουρούνια! Δολοφόνοι! Φάτσι! Γουρούνια! Δολοφόνοι! Πάμε σιγά σιγά. Καλά παιδιά. Τρέξτε παιδιά κι άλλα. Ήρεμα παιδιά, θα ποδοπατηθούμε. Ήρεμα. Απ' την άλλη του αέρα, δεν τρέχουμε. Δεν έχετε το καπνός, ηρεμήστε. Ήρεμα, εντάξει, πέρασε. Είναι κόντρο αέρας, παιδιά. Αλήτες! Από πάνω από το βουνό ήταν και μέσα στο δρόμο τον άσφαλτο. Χωρίς να τους περάξουμε, βρήκαν τα κρυγόνα. Να του μόνο τα παιδιά εδώ. Όλους, ορίστε. Μέσα κάτω στο χέρι και από εδώ. Αυτό ακριβώς 10 μέτρα ύψος και εμείς από κάτω στον άσφαλτο. Χωρίς να τους στενοχωράμε. Κόντες λάμψιος και από κάτω είναι ο κόσμος. Εντάξει, πού θα πέσει το κεφάλι. Εδώ έπεσε. Αν έπεσε στο κεφάλι με σκότωνε. Κατάλαβες. Αυτή είναι η αστυνομία που έχουμε.